Έλα, Λουτσία, δοκίμασε το, μην κάνεις αμορό. Όλοι οι φίλοι μου το κάνουν. Σε βοηθάει να ξεχνάς διάφορα και δεν είναι καθόλου βλαβέρο. Όχι. Με βάζεις να πάρω ναρκωτικά, Πάτη? Το μόνο που θέλω είναι να περάσεις καλά. Λοιπόν, γιατί να νιώθεις τόσο άσχημα όταν μπορείς να το αποφύγεις? Για σκέψου, εσύ μου λες ότι περνάς μια μεγάλη κρίση και δεν ξέρεις τι να κάνεις. Μόλις το δοκιμάσεις αυτό, νιώθεις ότι μπορείς να κάνεις όλα τα πράγματα. Περνάς σε άλλη διάσταση, σε άλλο επίπεδο, πάνω από τα σύννεφα και από τον ίδιο τον ήλιο ακόμα. Πώς τολμάς? Πώς τολμάς? Να μου λες να πάρω αυτό, πώς τολμάς? Για ποιαν με πέρασες, Πάτη? Πάλι ανοησίες λες, κορίτσι μου, Η ανόητη ανάμεσά μας είσαι εσύ. Νομίζεις ότι δεν έχω την ψυχική δύναμη για να αντιμετωπίσω τα προβλήματά μου? Είμαι θυμωμένη επειδή με πρόδωσε η Ροξάνη, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θέλω να κάνω και κακό στον εαυτό μου. Τι κακό για το Θεό, Λουτσία, μην γίνεσαι γελία. Αυτά που λένε στην τηλεόραση είναι ένα σωρό βλακίες. Μήπως σου φαίνομαι άσχημα εγώ? Εγώ έχω πιο πολλά προβλήματα από σένα και κοίτα με. Απολαμβάνω τη ζωή μου στο έπακρο. Γιατί πρέπει να αφήνουμε τα προβλήματα να μας ρίχνουν? Πες μου το γιατί. Γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα, Πάτη. Η ζωή μας είναι γεμάτη προβλήματα. Πρέπει να τα αντιμετωπίζουμε και να μαθαίνουμε από τα λάθη μας. Εσύ παίρνεις αυτό και δεν λύνεις τίποτα. Και τα προβλήματα γίνονται κι άλλα. Κι άλλα. Ξέρεις κάτι, ξαδέρφη? Να πας στο διάολο κι εσύ και οι συμβουλές σου. Εντάξει, αν θες να υποφέρεις, άντε, κάντο. Προσπάθησα να σε βοηθήσω νομίζοντας ότι είχες μεγαλώσει, αλλά από ό,τι φαίνεται δεν έχεις μεγαλώσει. Νομίζεις ότι εσύ έχεις μεγαλώσει? Σε λυπάμαι, Πάτη. Ελπίζω να καταλάβεις ότι κάνεις λάθος. Πόσο έξυπνη είσαι. Βέβαια, γιατί έχεις τους γονείς σου που σου έχουν δώσει τα πάντα, που κάνουν όλα τα χατήρια σου. Σίγουρα ζει σε κάποιο συννεφάκι στον ουρανό. Εγώ δεν πιάνω με κορόιδο. Ξέρω ότι δεν μπορώ να βασίζομαι σε κανέναν απολύτως. Και μια μέρα, Λουτσία, μια μέρα, όταν δεν θα τους έχεις πια κοντά σου, τότε θα καταλάβεις πώς νιώθω εγώ. Εσύ και ο Ραμόν είστε πλασμένοι ο ένας για τον άλλον. Οι δυο σας κοροϊδέψατε τη Λουτσία μου και ποτέ δεν θα το συγχωρήσω. Μιλάγκρο, σε παρακαλώ. Φτάνει πια. Ειλικρινά, δεν θέλω να μαλώνω άλλο μαζί σου. Δεν αξίζει, δεν θα καταλάβεις ποτέ. Ξέρεις κάτι? Και εγώ σε έχω βαρεθεί, Ροξάνη. Έχω βαρεθεί να παίζεις συνέχεια το θύμα της κακιάς αδερφής σου. Τι νομίζεις? Ότι είσαι το κέντρο του κόσμου? Όχι. Δεν νομίζω τίποτα. Απλά προσπαθώ να πάρω πίσω τη ζωή μου. Τη ζωή που μου πήραν πριν 15 χρόνια. Το κάνεις να φαίνεται σαν να φταίω εγώ γι' αυτό. Σαν να ήμουν εγώ αυτή που σκότωσε εκείνον τον άντρα. Όχι, δεν το σκότωσα εγώ. Δεν το έκανα, Μιλάγκρο. Φτάνει πια! Κοιτάξου. Κοίτα πώς προχωράς τη ζωή σου. Λυπάσαι τον ίδιο σου τον εαυτό. Δεν το βλέπεις, Ροξάνη? Μέχρι πότε δεν θα καταλαβαίνεις πως ό,τι έγινε και δεν αλλάζει πια? Ξέχνα αυτά τα καταραμένα 15 χρόνια και προχώρησε στη ζωή σου. Παντρέψου το Ραμόν και φύγε από τη δική μου ζωή. Μείνε μακριά από μένα, ξέχασέ με. Ξέρεις κάτι? Θα το έκανα. Το μόνο που θέλω αυτή τη στιγμή είναι να φύγω από αυτό το σπίτι και να μην σε ξαναδώ ποτέ στα μάτια μου. Τουλάχιστον εσύ έχεις το φως σου. Γιατί εσύ φταίς που είμαι τυφλή. Είσαι απαράδεκτη, Μιλάγκρος. Μου έκλεψες την κόρη μου και τώρα θέλεις να με ξεφορτωθείς μια και καλή διώχνοντάς με από εδώ. Τι εύκολο, τι βολικό, έτσι? Η Λουτσία δεν σε αγαπάει. Σε μισεί και το ξέρεις. Αν μείνεις, θα σε μισεί κάθε μέρα, όλο και πιο πολύ. Θα σε βλέπει με το Ραμόν. Και αυτό θα την κάνει να σε απεχθάνεται περισσότερο. Αυτό θες? Να ζήσεις έτσι την υπόλοιπη σου ζωή? Να βλέπεις το ίδιο σου το παιδί να σε μισεί? Τι λες λοιπόν τώρα, Ροξάνη? Ας βάλουμε ένα τέλος σε αυτό.
Είσαι πολύ τυχερή. Έχεις καινούργια ταυτότητα, έγγραφα κανονικά και έναν πλούσιο άντρα που θέλει να σε παντρευτεί. Πάρε αυτά που σου προσφέρει η ζωή και ξέχνα τη Λουτσία μου. Θα τη βλέπεις όποτε θέλεις. Φυσικά, αν το θέλει και εκείνη. Δεν θα παρατηθώ. Θέλεις να με παγιδεύσεις, Μιλάγκρος. Αλλά δεν πρόκειται να παρατηθώ. Έλα, Ροξάνη. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα πια. Δεν μπορείς ούτε καν να με απειλήσεις ότι θα μιλήσεις στον Πάντσο. Γιατί ξέρω ότι δεν θα το κάνεις. Στη θέση σου δεν θα ήμουν σίγουρη. Εγώ είμαι. Γιατί ξέρεις ότι αυτή δεν είναι η λύση. Και το μόνο που θα κάνεις είναι να σε μισήσει και ο Πάντσο. Αλλά αυτό θα σε απομακρύνει κι άλλο από τη Λουτσία. Γιατί θα έχεις εσύ καταστρέψει την οικογένειά μας. Είσαι χαμένη, Ροξάνη. Έχεις γεννηθεί χαμένη. Γι' αυτό πάρε αυτά που έχεις και δίνε το. Ροξάνη, εγώ είμαι ο Πάντσο. Αυτή είναι η τελευταία ευκαιρία που έχεις. Έλα. Έλα μέσα, Πάντσο. Ροξάνη, εγώ... δεν ήξερα ότι είσαι κι εσύ εδώ, Μιλάγκρος. Ήρθα να μιλήσω με την αγαπημένη μου αδερφή, Πάντσο. Χαίρομαι που είσαι εδώ. Θέλω να μιλήσω και στις δυο σας. Μιλάγκρος, εδώ μπροστά στη Ροξάνη, θέλω να μου πεις όλη την αλήθεια, όσο επίπονη και να είναι. Θέλω να μάθω ακριβώς τι συμβαίνει ανάμεσά σας. Δεν έχω πιστέψει φυσικά την ιστορία που μου είπατε. Ξέρω ότι υπάρχει και κάτι άλλο. Και πρέπει να το μάθω τώρα. Μια από τις δυο σας πρέπει να μου το πει. Η Ροξάνη δεν είναι δολοφόνος, πάτερ. Δεν σκότωσε αυτόν τον άνθρωπο. Αυτό που συνέβη είναι ότι έπεσε θύμα μιας τεράστιας αδικίας. Το ξέρω, μητέρα Εμιλία. Ο Ερνέστος Ριομπουένο ήταν πολύ σημαντικός άνθρωπος. Και η Ροζαλία, η μητέρα του, έπεισε το δικαστή να της δώσει τη μεγαλύτερη δυνατή ποινή για δολοφονία. Αυτή η γυναίκα ευθύνεται κυρίως για όλα αυτά που υπέστη η Ροξάνη. Μη την κρίνεις έτσι, μητέρα. Η Ροζαλία υπέφερε πολύ. Ο Ερνέστος ήταν ο αγαπημένος της γιος. Τον λάτρευε. Ακόμη και σήμερα θρηνεί για το χαμό του. Η Ροζαλία κράτησε όλα τα προσωπικά πράγματα του Ερνέστου σαν να μην ήταν νεκρός. Σαν να τον περίμενε να επιστρέψει σπίτι ανα πάσα στιγμή. Και σαν όλα να μπορούσαν να γίνουν όπως πριν. Μα έχουν περάσει 15 χρόνια από το θάνατο του Ερνέστου. Να σου υπενθυμίσω ότι για τη Ροζαλία δεν έχει περάσει ούτε μια μέρα. Η ανάμνησή του είναι πολύ έντονη. Αγαπάει ό,τι έχει να κάνει με το γιο της. Και την κόρη του. Αν αυτή η κυρία ήξερε ότι ο Ερνέστος έχει μια κόρη, δεν νομίζεις ότι θα την έψαχνε? Πιστεύω ότι αυτή η κυρία θα μπορούσε να κάνει τα πάντα προκειμένου να βρει την κόρη του αγαπημένου της του γιου, του Ερνέστου. Μια δυνατή γυναίκα σαν κι αυτήν πιστεύω ότι θα έκανε ό,τι ήταν δυνατό για να βρει την εγγονή της. Τα πάντα, πατέρα Αντώνη. Η Καρμέλα μου είπε ότι ήθελες να με δεις. Θα ζητήσω από τον πατέρα Αντώνιο να κάνουμε ένα μνημόσυνο την Κυριακή για την ψυχή του αδερφού σου. Τώρα που η Φώνισσα είναι νεκρή, μπορεί η ψυχή του να αναπαυθεί εν ειρήνη. Εντάξει. Θα έρθω κι εγώ μαζί σου. Περίμενε, γέ μου. Σε φώναξε για να σου υπενθυμίσω το δείπνο που δίνω απόψε για τον Ροδόλφο. Θα ήθελα να είσαι κι εσύ εδώ, Ραμόν. Κάλεσα και τη Λόλα και την κοπέλα σου, τη Ροξάνη. Κάλεσες τη Ροξάνη? Δεν είναι κοπέλα σου? Δεν είναι η γυναίκα που θέλεις να παντρευτείς? Λοιπόν, νομίζω ότι ήρθε η ώρα να γνωριστούμε επιτέλους. Δεν συμφωνείς? Ευχαριστώ, μαμά. Είσαι ο γιος μου. Ο μοναχογιός μου. Δεν θέλω να σε χάσω. Δεν θα το μετανιώσεις, μαμά. Θα δεις ότι η Ροξάνη είναι σπουδαίο κορίτσι. Θα είμαστε πολύ ευτυχισμένοι μαζί. Το ελπίζω, γέ μου. Επίσης, έχω κάνει ετοιμασίες για μετά το γάμο, για όταν μετακομίσετε εδώ. Έβαλα ήδη το προσωπικό να ετοιμάσει αυτό το δωμάτιο για τους δυο σας. Αυτό το δωμάτιο? Μαμά, αυτό είναι το δωμάτιο του Ερνέστου. Εδώ είναι όλα τα πράγματά του, οι αναμνήσεις του. Αυτές οι αναμνήσεις θα μείνουν για πάντα στην καρδιά και στο μυαλό μας, γέ μου.
Η γυναίκα που τον σκότωσε είναι νεκρή. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να προχωρήσουμε όλοι με τη ζωή μας, έτσι. Αλλά υπάρχει ένα πράγμα που θέλω να σου ζητήσω. Να μην βγάλεις από το δωμάτιό του αυτή τη φωτογραφία. Μαμά, ειλικρινά εκτιμώ όλα αυτά που κάνεις για να είμαι χαρούμενος, αλλά δεν υπάρχει λόγος να μετακινήσεις τίποτα. Αυτό το δωμάτιο είναι ιερό για σένα. Σου αρέσει να βρίσκεσαι εδώ. Εδώ προσεύχεσαι για τον Ερνέστο. Σε κάνει να νιώθεις κοντά του. Αν και δεν είναι πια μαζί μας. Αλλά σύντομα. Όχι, μαμά. Καλύτερα άσε τα πράγματα όπως είναι. Ωραία. Μόλις η Ροξάνη και εγώ παντρευτούμε, θα μετακομίσουμε στο δωμάτιό μου. Να δεις, θα είμαστε μια χαρά εκεί. Άλλωστε, δεν θα είναι για πολύ καιρό, μέχρι να βρούμε ένα δικό μας σπίτι. Η Ροξάνη και εγώ δεν χρειαζόμαστε πολυτέλειες. Θέλουμε να είμαστε ευτυχισμένοι. Επιτέλους ευτυχισμένοι. Νομίζω ότι οι δυο σας μου κρύβετε κάποιο μεγάλο μυστικό. Δεν μπορώ να βγάλω αυτή τη σκέψη από το μυαλό μου. Μη μου πείτε όχι, βέβαια, γιατί ξέρω ότι έτσι είναι. Στην είπα την αλήθεια, Πάντζο. Η Ροξάνη έκανε ένα παιδί όταν ήταν πολύ μικρή. Και αυτό σκότωσε τη μητέρα μας. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Δεν έγινε έτσι. Πες μου τι συνέβη, Ροξάνη. Τι συνέβη τελικά ανάμεσά σας? Πάντζο, αυτό αφορά εμένα και την αδερφή μου. Όχι, κάνεις λάθος. Τρέφω πολύ μεγάλο σεβασμό και μεγάλη συμπάθεια για τη Ροξάνη. Από τη μέρα που ήρθε στο σπίτι μου, έχω δει πόσο την κακομεταχειρίζεσαι. Αυτό δεν είναι δίκαιο. Αδερφή μου είναι. Έχουμε τα προβλήματά μας όπως όλες οι αδερφές. Αλήθεια, επίτρεψε μου λοιπόν να σου πω τι νομίζω κι εγώ. Ξέρω ότι η Ροξάνη έκανε ένα παιδί όταν ήταν πολύ μικρή, όπως είπες. Ξέρω ότι και η μητέρα σου είχε στενοχωρηθεί πολύ και πιθανότατα αυτό να τη σκότωσε. Αλλά δεν νομίζω ότι αυτός είναι ένας λόγος αρκετός για να φορτώνεις στην αδερφή σου ένα έγκλημα. Πάντζο, ας αφήσουμε τα πράγματα έτσι. Άκουσε τη Ροξάνη, Πάντζο. Όχι, Μιλάγκρος. Εσύ να μ' ακούσεις. Από όλη αυτή την περίεργη ιστορία που μου είπατε, ένα συμπέρασμα έβγαλα. Το φαντάζεστε? Νομίζω ότι η μητέρα σου ή εσύ πήρατε την κόρη της Ροξάνης. Έτσι δεν είναι? Έτσι δεν είναι, Ροξάνη? Δεν ξέρεις τι λες, Πάντζο. Βρωμάς συνόπνευμα και είσαι μεθυσμένος. Ναι, ήπια. Αλλά δεν είμαι μεθυσμένος και ξέρω πάρα πολύ καλά τι ακριβώς λέω. Η σιωπή της Ροξάνης μου δίνει δίκιο. Και ξέρεις κάτι? Είμαι σίγουρος ότι εσύ γνωρίζεις που είναι η κόρη της Ροξάνης. Πού είναι? Πού είναι το παιδί της? Μιλάγκρος, πες μου τώρα πού είναι η κόρη της Ροξάνης. Έχεις δίκιο. Έχω τους γονείς μου και τους χρωστάω πολλά. Δεν θα έκανα ποτέ κάτι που να μην μπορώ να το πω στην εξομολόγηση. Είσαι πολύ κακομαθημένη. Δεν έχεις καμιά προσωπικότητα. Και ξέρεις κάτι? Γιατί θα έπρεπε να εξομολογηθώ σε κάποιον τι κάνω? Γιατί θα έπρεπε ο καθένας να μάθει γιατί αυτό μου αρέσει? Κάνε μου τη χάρη και πέταξέ το. Να σου πω, αυτό είναι πολύ ακριβό πράγμα, πολύ. Γι' αυτό μην νομίζεις ότι εγώ πρόκειται να το πετάξω. Δεν το θέλω κοντά σε μένα ή σε σένα και φυσικά δεν το θέλω στο σπίτι. Έκανα ό,τι μπορούσα. Ζήτησα από τον πατέρα Αντώνιο να σε βοηθήσει. Ελπίζω να τον αφήσεις να το κάνει. Εντάξει. Θα το πάρω από εδώ. Αλλά σταμάτα να μου θυμίζεις ότι μίλησες με τον παπά της ενορίας. Μη μου θυμίζεις ότι με πρόδωσες τόσο άσχημα. Στο ξαναλέω, Πατρίτσια. Δεν σε πούλησα. Αντιθέτως, σου απέδειξα πόσο πολύ σε αγαπάω. Αχ, Θεέ μου, πόσο με συγκίνησες. Δεν αντέχω, θα κλάψω. Σαν τη Ροξάνη μιλάς κι εσύ τώρα. Εσείς οι δύο είστε ίδιες. Είστε και οι δύο υποκρίτριες.
Πιο πολύ μοιάζει η Ροξάνη να είναι μάνα σου παρά η θεία μου. Εσύ πρέπει να ξέρεις που είναι το παιδί της Ροξάνης. Και επίτρεψέ μου να σου πω ότι είμαι διατεθειμένος να κάνω ό,τι χρειαστεί προκειμένου η Ροξάνη να πάρει πίσω την κόρη της. Γιατί πρέπει να είναι μαζί της το παιδί της. Το άκουσες, Ροξάνη? Πες στον Πάντζο την αλήθεια. Έλα, πες την. Μη συνεχίζεις, Πάντζο. Μη συνεχίζεις. Σταμάτα εδώ, σε παρακαλώ. Μα γιατί? Άκου, Ροξάνη, κανείς δεν έχει το δικαίωμα να σου πάρει το παιδί σου. Ξέρω ότι ήσουν πολύ μικρή, ίσως να έκανες κάποιο λάθος. Αλλά το έχεις ήδη πληρώσει πολύ ακριβά και δεν το άξιζες. Θα πρέπει να έχεις υποφέρει πάρα πολύ. Το καταλαβαίνω. Γιατί αν κάποιος ξαφνικά μου έπαιρνε τη Λουτσία μακριά, θα πέθαινα. Το καταλαβαίνεις? Δεν θα το άντεχα. Λοιπόν, Ροξάνη, μην κάθεσαι σιωπηλή. Είναι η ευκαιρία σου να πεις την αλήθεια τώρα. Πες μου την αλήθεια. Έλα. Έλα. Δεν έχω να πω καμιά αλήθεια, Πάντζο. Καμιά. Δεν υπάρχει τίποτα να κάνεις για μένα. Μη το λες αυτό. Άκου, ξέρω ότι υποφέρεις πάρα πολύ. Αυτό είναι που θέλω να αποφύγω. Ο Θεός μου έδωσε τόσες πολλές χαρές στη ζωή μου και δεν αντέχω να αντέξω να σε βλέπω χωρίς το παιδί σου. Ακούς? Λάγκρος, για τελευταία φορά, πες μου που είναι το παιδί της Ροξάνης. Με ποιον είναι? Για τελευταία φορά, Πάντζο. Δεν ξέρω. Εγώ έκανα ένα λάθος. Δεν έπρεπε να έχω έρθει εδώ. Όχι. Μη το λες αυτό. Είναι η αλήθεια. Δεν ξέρεις πόσο εκτιμώ αυτά που έχεις κάνει για μένα. Σας εύχομαι να είστε ευτυχισμένοι. Θέλω οι ζωές σας να γίνουν πάλι όπως ήταν πριν έρθω εγώ. Με συγχωρείς, Μιλάγκρος. Με συγχωρείς για όλα. Φεύγω, Πάντζο. Θα παντρευτώ το Ραμόν και θα φύγω από το σπίτι. Ελάτε, πατέρ. Σε ευχαριστώ. Καλώς ήρθατε. Χαίρομαι που ήρθατε. Έτσι θα έχουμε την ευκαιρία να μιλήσουμε και για το γάμο μου, Μη βιάζεσαι τόσο, Ραμόν. Οι ετοιμασίες του γάμου σου με τη Ροξάνη θα διαρκέσουν πολύ ακόμη. Ελπίζω να μην σχεδιάζεις να παντρευτείς τώρα αμέσως. Μα τι συμβαίνει, πατέρ? Φαίνεται σαν να μην θέλετε να παντρευτούμε εγώ και η Ροξάνη. Όποτε το αναφέρω, προσπαθείτε να αλλάξετε θέμα. Όχι, όχι, γε μου, όχι, μη με παρεξηγείς. Σε ξέρω από τότε που ήσουν μωρό. Σε είδα να μεγαλώνεις. Ήμουν άλλωστε και ο πνευματικός σου. Αλλά τώρα δεν θέλω να διαπράξεις ένα τεράστιο σφάλμα εξαιτίας αυτής της παρόρμησης. Δεν είναι παρόρμηση, πάτερ. Είναι αλήθεια. Εσείς με ξέρετε καλά. Ξέρετε ότι εγώ ποτέ δεν θα έκανα κάτι τέτοιο αν δεν ήμουν απόλυτα ερωτευμένος. Ξέρω ότι η Ροξάνη είναι ένα υπέροχο κορίτσι και ότι είστε πολύ ερωτευμένοι. Το ξέρω. Αλλά νομίζω ότι και οι δυο πρέπει να δώσετε λίγο περισσότερο χρόνο για να γνωριστείτε. Ο γάμος είναι κάτι που κρατάει μια ζωή όταν έχει την ευλογία του Κυρίου. Σκέψου το λίγο, τέκνον μου. Αξίζει τον κόπο δεν να έχω κάνεις... τίποτα να σκεφτώ. Πάτερ Αντώνιο, τι ευχάριστη έκπληξη. Ροζαλία. Την ευλογία σας παρακαλώ. Αμήν. Καθίστε. Τι να προσφέρω, ένα ποτήρι κρασί? Παλιότερα πίνατε 2 και 3, Ροζαλία. Ήμασταν τόσο νέοι. Ειλικρινά δεν είχα καιρό ούτε καν για να
για να σε επισκεφθώ. Πόσο μάλλον για ποτό. Αλλά ήθελα να έρθω πολύ καιρό τώρα. Αρχικά για να σε ευχαριστήσω για τη δωρεά που μου έστειλες με το Ραμόν. Ναι. Και φυσικά ήθελα να συζητήσω λίγο μαζί σας. Είναι κάτι συγκεκριμένο, πατέρα? Άκουσα την είδηση για το θάνατο του κοριτσιού. Εκείνου που υποτίθεται ότι σκότωσε τον Ερνέστο. Υποτίθεται, όχι, πάτερ. Τον σκότωσε και πήγε στη φυλακή γι' αυτό. Τώρα πια θα σαπίζει στην κόλαση. Είναι σκληρά τα λόγια σου, Ροζαλία. Σκληρός ήταν και ο χαμός του γιού μου, πάτερ. Έχεις δίκιο. Αλλά πάντα σου έλεγα ότι πρέπει να συγχωρείς. Αυτή την αρετή ευλογεί πάνω από όλες ο Κύριος. Και ο Κύριος έχασε το μοναδικό του γιο, αλλά εκείνος συγχώρεσε τους ανθρώπους. Ξέρετε ότι είμαι καλή χριστιανή και έχω συγχωρήσει πολλά πράγματα. Αλλά όχι αυτό. Όχι, ποτέ δεν θα το κάνω. Άλλο πράγμα να φοβάσαι το Θεό και άλλο να είσαι εσύ Θεός. Εγώ είμαι απλώς μια μητέρα. Αναμφίβολα, πάτερ, παρά τα αισθήματα της μαμάς για αυτή τη γυναίκα που συμμερίζομαι απολύτως, η μαμά έχει δείξει μεγάλη κατανόηση. Σίγουρα θα τα ακούσατε κι εσείς. Αυτή η γυναίκα έχει μία κόρη. Ναι. Νομίζω ότι κάτι έχω ακούσει. Δεν θέλω να μιλάω γι' αυτό, πάτερ, αλλά νομίζουμε ότι το παιδί που έκανε αυτή η γυναίκα, ο Θεός να τη συγχωρέσει, όχι εγώ, ίσως να είναι και κόρη του Ερνέστου. Μα είστε σίγουροι για αυτό που λέτε? Ήμασταν πολύ διακριτικοί με αυτό το θέμα, πάτερ, γιατί θα μπορούσε να είχε θεωρηθεί βιασμός. Αν και ο αδελφός μου δεν θα είχε κάνει ποτέ κάτι τέτοιο. Εσείς το ξέρατε. Ξέρατε ότι δεν έχει κάνει ποτέ κακό σε κανέναν. Το θέμα είναι ότι αυτή η κοπέλα έκανε το παιδί του Ερνέστου. Δεν είμαι 100% σίγουρη, πάτερ, αλλά αν την έβλεπα, αν την είχα μπροστά στα μάτια μου, είμαι σίγουρη πως θα ήξερα. Πάτερ, το κορίτσι είναι αθώο. Δεν ευθύνεται για το έγκλημα της μητέρας του. Τρέχει το δικό μας αίμα στις φλέβες της. Γι' αυτό εγώ και η μαμά αποφασίσαμε ότι θέλουμε να την έχουμε κοντά μας. Δηλαδή, θέλετε να πείτε ότι ξέρετε πού βρίσκεται? Όχι, πάτερ, και εμείς την ψάχνουμε. Και θα τη βρούμε σύντομα. Σας διαβεβαιώ ότι θα κάνουμε ό,τι μπορούμε για να βρούμε αυτό το κορίτσι. Τι συμβαίνει εδώ? Βλέπω ότι ανακαινίζεις το γραφείο. Για να είμαι ειλικρινής, χρειαζόταν η πινελιά μιας γυναίκας. Δεν ήταν δική μου ιδέα, της Τζένιφερ. Της Τζένιφερ? Της έχεις μιλήσει? Αρκετές φορές. Μου έχει τηλεφωνήσει. Θέλει γραφείο για να δουλέψει εδώ. Έχει γίνει μέτοχος της φάρμας, χάρη σε σένα. Χάρη σε μένα? Χάρη σε μένα δεν πήρε όλη την εταιρεία. Πήρε μόνο μερικά μερίδια. Αυτό θα το φροντίσω όταν έρθει η ώρα της. Δεν θα μας δημιουργήσει πρόβλημα. Δεν είμαι τόσο σίγουρη γι' αυτό. Τώρα που ο Ραμόν και η Ροξάνη θα παντρευτούν και θα έρθουν να μείνουν στο σπίτι, θα θέλει να είναι συνέχεια εδώ για να δημιουργεί προβλήματα. Αυτός είναι ο μόνος σκοπός της. Δηλαδή ήδη ο γάμος τους είναι σίγουρος? Τόσο σίγουρος που η Ροζαλία κάλεσε τη μέλουσα νύφη της να δειπνήσει στο σπίτι απόψε κιόλας μαζί μας. Την κάλεσε η Ροζαλία? Ναι, την πήρε τηλέφωνο. Επίσης θέλει να ετοιμάσει το δωμάτιο του Ερνέστου για να μείνουν οι δυο τους εκεί. Μη μου πεις. Αυτό είναι πολύ αστείο. Αστείο? Δεν βλέπω τίποτα αστείο. Ναι, φυσικά. Εσύ και εγώ δεν έχουμε την ίδια αίσθηση του χιούμορ. Α, υποθέτω όχι. Όμως τι έκανε τη Ροζαλία να αλλάξει γνώμη μέχρι πριν λίγες μέρες? Τη μισούσε θανάσιμα. Ναι, μέχρι πρότινος πίστευε ότι είναι μια λαθρομετανάστρια που δούλευε σαν υπηρέτρια στο σπίτι του Πάντσο Σαλβατιέρα, του φίλου του Ραμόν.
Και τι άλλαξε από τότε? Τα πάντα άλλαξαν. Κυρίως επειδή έμαθε από το Ραμόν ότι η Ροξάνη δεν είναι η υπηρέτρια του Πάντσο Σαλβατιέρα, αλλά η αδερφή της γυναίκας του, της Μιλάγκρος. Είσαι σίγουρη γι' αυτό? Φυσικά και είμαι. Γιατί ξαφνιάστηκες τόσο? Δεν ξέρω γιατί η Μιλάγκρος είπε στη Ροζαλία ότι η Ροξάνη ήταν υπηρέτρια, αλλά νομίζω ότι πρέπει να έχουν προβλήματα. Η αλήθεια είναι ότι η Μιλάγκρος είναι αδελφή της Ροξάνης. Δηλαδή η Μιλάγκρο Σαλβατιέρα είναι αδερφή της Ροξάνης. Πολύ ενδιαφέρον, Λόλα. Πολύ ενδιαφέρον. Το παιδί του Ερνέστου, πάτερ. Ένα εγγόνι. Το μοναδικό μου εγγόνι. Που όπως είπε και ο Ραμόν, δεν ευθύνεται για τα λάθη των γονιών του. Είναι ένα πλάσμα αγνό, αθώο. Αυτό το ξέρουμε πολύ καλά, πάτερ. Γι' αυτό πρέπει να τη βρω. Θέλω να τη φροντίσω, να την προστατέψω, να εξασφαλίσω το μέλλον της. Αλλά πάνω απ' όλα να της δώσω μια οικογένεια. Την οικογένειά της, που είμαι σίγουρη ότι το κορίτσι θα έχει πολύ ανάγκη. Αυτό θα είχε κάνει και ο Ερνέστος, αν εκείνη δολοφόνος δεν του είχε αφαιρέσει τη ζωή. Και ξέρετε κάτι για το παιδί? Έχετε καμιά ιδέα που μπορεί να βρίσκεται? Όχι, δυστυχώς δεν ξέρουμε τίποτα απολύτως ακόμη. Μάλλον κάποια οικογένεια από το Μεξικό πρέπει να την υιοθέτησε. Ίσως κάποιος που να έχει σχέση με το Ίδρυμα. Θα τη βρω. Έχω ήδη αναθέσει σε κάποιον για να μπορέσουμε να την εντοπίσουμε. Και ποιος κάνει αυτή την έρευνα, Ροζαλία? Κάποιο έμπιστο άτομο? Και βέβαια, τον ξέρετε. Ο δικηγόρος μου. Ο Ροδόλφος και οι άνθρωποι του ψάχνουν ήδη για το κορίτσι. Φαντάζομαι πως θα είσαι έτοιμος να προχωρήσεις. Μάλιστα, κυρία. Αυτή θα είναι η τελευταία νύχτα του Ροδόλφου. Πρέπει να είσαι προσεκτικός. Η κυρία Ροζαλία κάνει ένα μεγάλο δείπνο απόψε. Η δουλειά θέλω να γίνει μόλις ακριβώς ο Ροδόλφος θα φεύγει από το σπίτι. Θα είναι το τελευταίο του δείπνο. Μην ανησυχείτε γι' αυτό. Έβαλα 2 από τους καλύτερους άντρες μου. Είναι έτοιμοι να το κάνουν απόψε. Τι άντρες, ηλίθιε! Δεν θέλω να υπάρχουν μάρτυρες. Μα τους εμπιστεύομαι απόλυτα. Είναι σίγουρη δουλειά. Σου είπα ότι δεν θέλω άλλους αυτό. Σου χρωστάει κανείς από αυτούς λεφτά? Είναι κανείς συγγενής σου? Όχι, γιατί ρωτάτε, κυρία? Τότε θα κάνεις εσύ τη δουλειά. Και όταν τελειώσεις, σκότωσε και αυτούς. Δεν θέλω να υπάρχουν μάρτυρες αυτού. Είναι έμπιστοι άνθρωποι. Εγγυώμαι εγώ. Σου είπα ότι δεν θέλω μάρτυρες. Το λέω αυτό γιατί στο παρελθόν δεν ήμουν προσεκτική. Δεν θέλω άλλους μπελάδες στο μέλλον. Μην ανησυχείτε, κυρία. Θα το κανονίσω εγώ. Θα δείτε. Αχ, το ξέχασα. Ο Ροδόλφος θα έχει και μια κοπέλα. Σκότωσε την κι αυτή. Μη με κοιτάς έτσι. Χάρη θα της κάνεις της αλήτης σας. Καλύτερα νεκρή παρά χήρα. Δεν έχεις ιδέα πόσο σκληρό είναι να είσαι χήρα. Θα έπρεπε να είσαι έτοιμη. Γιατί? Τι γιατί? Το δείπνο είναι απόψε. Δεν είμαι σίγουρη ότι θέλω να πάω στο δείπνο. Τι δεν θέλεις? Το έχουμε συζητήσει αυτό, Άννη. Το συζητήσαμε. Δεν νομίζω, γιατί από ό,τι θυμάμαι μόνος σου μιλούσες. Μην πας να με μπερδέψεις με τις λέξεις. Ξέρεις πάρα πολύ καλά τι εννοώ.
Έλα, ντύσου. Γίνε μία κούκλα. Και πάνω απ' όλα, απόψε μην ξεχνάς όλα όσα σου έμαθα. Μα δεν σε καταλαβαίνω. Η κυρία Ροζαλία σου έκλεψε την περιουσία. Μην μιλάς γι' αυτό, Άννη. Αυτό είναι δικό μου θέμα και σου απαγορεύω να αναφέρεσαι σε αυτό. Πήγαινε να φτιαχτείς. Κάνε ένα μπάνιο. Α, και κάτι άλλο θέλω. Να ξέρεις... Τι άλλο? Μην ανακατέψω τη σούπα με το δάχτυλο. Μην είσαι σαρκαστική μαζί μου, Άννη. Εντάξει. Θέλω να ξέρεις ότι απόψε θα είναι εκεί και η φίλη σου η Ροξάνη. Θα έρθει η Ροξάνη? Βέβαια, θα είναι και αυτή. Με το Ραμόν, το φίλο της. Το γιο της Ροζαλίας. Οπότε συνέχισε να προσποιείσαι ότι δεν την ξέρεις. Ξέρω ότι θα το κάνεις. Για το καλό της. Ξέρει ότι θα είμαι κι εγώ? Δεν έχω ιδέα αν το ξέρει. Δεν ξέρω αν η Ροζαλία της το είπε. Αλλά δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι δεν την ξέρεις. Πάνω σε αυτό βασίζεται η ελευθερία σου και η δική της. Δεν μπορώ να το κάνω. Γιατί όχι? Όχι. Το έκανες ήδη. Αυτό ήταν διαφορετικό. Αυτή τη φορά δεν μπορώ, δεν θα έρθω. Θα έρθεις γιατί η κυρία Ροζαλία μου ζήτησε να σε καλέσω εκ μέρους της. Δεν έρχομαι γιατί δεν θα υποκριθώ για να ευχαριστήσω εσένα. Κοίτα να μπορείς να ελέγχεις το φόβο σου. Γιατί θα έρθεις στο δείπνο. Σου είπα δεν θέλω. Ούτε με το ζόρι. Δεν θα με πάρεις εκεί, δεν πάω πουθενά. Ηλίθεια! Θα έρθεις στο δείπνο. Θα φύγει. Η Ροξάνη θα φύγει. Και θα αποκτήσουμε πάλι ηρεμία σε αυτό το σπίτι. Πώς μπορείς να μιλάς έτσι για την αδερφή σου? Δεν καταλαβαίνεις, Μόνο προβλήματα προκαλεί η Ροξάνη. Όλον αυτόν τον καιρό μας έχει επηρεάσει όλους με τα ψέματά της, με το παρελθόν της. Έχει τον τρόπο της να καταστρέφει ό,τι πλησιάζει. Ω Θεέ μου, πόσο μετανιώνω που την κάλεσα να μείνει μαζί μας. Ποτέ δεν θα έπρεπε να την έχω λυπηθεί. Ποτέ δεν θα έπρεπε να την έχω βοηθήσει. Αυτό που δεν έπρεπε να έχεις κάνει ποτέ είναι να μου πεις ψέματα. Πάντσο. Δεν έπρεπε να μου έχεις πει ψέματα. Πάντσο, σταμάτα να με κατηγορείς γι' αυτό. Δεν είπα ψέματα. Απλώς απέκρυψα μέρος της αλήθειας. Και το έκανα για να σε προστατεύσω από εκείνην. Για να κρατήσω εσένα και τη Λουτσία μακριά από τις δολοπλοκίες της Ροξάνης. Γιατί είσαι τόσο σιωπηλός? Τι συμβαίνει? Συμβαίνει ότι πάντα θα είσαι γεμάτη εκπλήξεις, Μιλάγκρος. Συμβαίνει ότι μετά από 15 χρόνια γάμου και συμβίωσης που έχουμε φτιάξει ένα σπιτικό και έχουμε ένα παιδί, παρόλα αυτά είσαι ακόμα μια άγνωστη για μένα. Πάντζο. Μου είπες ψέματα και συνεχίζεις να μου λες. Μην υποκρίνεσαι σε μένα. Ξέρουμε και οι δυο μας πολύ καλά ότι δεν μου έχεις πει ακόμη τα πάντα για την αδερφή σου και την κόρη της. Κατάλαβες? Με τα αυτιά σου άκουσες τη Ροξάνη. Εκείνη δεν θέλει να μιλήσει γι' αυτό. Εκείνη έχει τη μυστηριώδη αυτή κόρη. Μόνο ο Θεός ξέρει που είναι. Σίγουρα ο Θεός και εσύ μόνο ξέρετε που είναι αυτό το κορίτσι. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Πόσο σκληρή είσαι. Πώς δεν μπορείς να νιώσεις κανενός είδους συμπόνια για την ίδια σου την αδερφή. Θα συνεχίσεις να λες τα ίδια? Στορκίζομαι, Πάντσο, στορκίζομαι. Μην ορκίζεσαι τίποτα. Δεν θέλω να με ξανά απογοητεύσεις, λέγοντάς μου για άλλη μια φορά ψέματα. Δεν φαντάζεσαι πόσο με πληγώνουν τα λόγια σου και οι εμφιβολίες σου. Ποτέ δεν μου είχες φερθεί έτσι. Μέχρι που εμφανίστηκε η Ροξάνη στη ζωή μας. Πριν μπει η Ροξάνη στη ζωή μας, μου έλεγες μόνο ότι μ' αγαπάς. Ίσως να έχεις δίκιο. Αλλά αυτή τη φορά το παράκανες τα αλήθεια και είναι αργά. Χάσαμε κάτι και δεν είμαι σίγουρος αν μπορώ να σε εμπιστευτώ ξανά. Πίστεψε. Πίστεψέ με, θα ήθελα να φέρω πίσω αυτό που είχαμε οι δυο μας. Αλλά δεν ξέρω αν μπορώ να το κάνω πια. Αυτό μου άρεσε σε σένα πάντα. Η χαρά σου, το χαμογελό σου. Ήσουν ένα φτωχό κορίτσι, αλλά ήσουν τόσο όμορφη. Τόσο γεμάτη ζωή και ενθουσιασμό. Και γιατί να μην το πω.
ήσουν πολύ φιλόδοξη. Πάντσο. Είχες τα όνειρά σου. Είχες τόσα σχέδια για το μέλλον, για όταν θα έφευγες από το χωριό σου. Εγώ σε άκουγα. Πάντα σε άκουγα. Μου άρεσε να σε ακούω, γιατί είχα γνωρίσει κάποιον σαν εμένα. Το ίδιο φιλόδοξο και δυνατό. Είχες πολύ δύναμη μέσα σου. Αλλά τώρα δεν ξέρω τι να σκεφτώ για σένα. Παραμένω ίδια. Ξέρω ότι τώρα είμαι αδύναμη, αλλά ακόμη έχω μεγάλα σχέδια για το μέλλον. Κινδυνεύει η ευτυχία της οικογένειάς μου και δεν μπορεί να με σταματήσει τίποτα, ούτε η ίδια μου η αδερφή. Εκείνη δεν σου έχει κάνει τίποτα, Μιλάγκρος. Μου έχει κάνει πολύ κακό, Πάντσο. Σε μένα, στη Λουτσία, ακόμη και σε σένα. Κοίτα πώς μου φέρεσαι τώρα, πώς μου μιλάς τώρα. Όλα αυτά άρχισαν ακριβώς την ημέρα που ήρθε εδώ η Ροξάνη. Όχι, Μιλάγκρος. Πάρα πολύ απλά μισείς την αδερφή σου. Και μια από αυτές τις μέρες θα μάθω το λόγο. Μια από αυτές τις μέρες θα ανακαλύψω το μυστικό που κρύβεις για την αδερφή σου και την κόρη της. Ελπίζω τουλάχιστον να μην είσαι ανακατεμένη και στην εξαφάνιση του κοριτσιού. Γιατί στορκίζομαι, αυτό δεν θα μπορούσα να το συγχωρήσω ποτέ. Ακούς? Ποτέ δεν θα μπορούσα να στο συγχωρήσω. Μα τι λες τώρα? Θα φύγεις μακριά από την κόρη σου? Ποτέ, Ραμόν. Πρέπει μόνο να μετακομίσω για την ώρα και να μείνω μακριά της. Είναι ο μόνος τρόπος να τη βοηθήσω. Αγάπη μου. Ραμόν, θέλω να είναι χαρούμενη. Αυτή η οικογένεια τη λατρεύει. Μια αληθινή οικογένεια που της δίνει ασφάλεια, αγάπη, μόρφωση. Τόσα πράγματα που εγώ δεν θα της τα έδινα ποτέ. Αγάπη μου, κανείς δεν αγαπάει τη Λουτσία όπως εσύ. Έχει και τον Πάντσο, που είναι για εκείνη ένας πατέρας, υπέροχος. Έχει και τη Μιλάγκρος, όσο εγωίστρια και να είναι, αγαπάει στα αλήθεια τη Λουτσία. Και έχει και εμένα, αν και δεν θα μένουμε στο ίδιο σπίτι, πάντα θα είμαι δίπλα της να την αγαπάω και να την προσέχω. Ό,τι κι αν γίνει, Ραμόν. Ακόμη κι αν δεν θέλει καν να με βλέπει. Ακόμα κι αν με μισεί. Αγάπη μου, σε παρακαλώ μην απελπίζεσαι. Προσπάθησε να ηρεμήσεις. Θα έρθω να σε πάρω αμέσως. Η μαμά μου είπε ότι σε κάλεσε στο τραπέζι απόψε. Ραμόν, συγγνώμη, Ραμόν, αλλά δεν έχω διάθεση να δω τους δικούς σου και τους φίλους σου. Θα σας χαλάσω τη γιορτή. Όχι, δεν θα τη χαλάσεις. Άλλωστε θέλω να σε δω και να είμαι δίπλα σου. Και το να βγεις από αυτό το σπίτι θα σου κάνει καλό. Μακριά από τη Μιλάγκρος και τα σχόλιά της. Όχι, όχι, αγάπη μου. Ετοιμάσου γιατί έρχομαι από εκεί. Ραμόν, σε παρακαλώ, κατάλαβε με. Θα έρθω να σε πάρω τώρα. Και θα μιλήσουμε για την κόρη σου και για το τι μπορούμε να κάνουμε για να μην χρειαστεί να φύγεις μακριά της. Δεν έχει νόημα. Η Μιλάγκρος ποτέ δεν θα αφήσει εμένα και την κόρη μου να είμαστε μαζί. Δεν μπορώ να την πολεμήσω, Ραμόν. Δεν μπορώ. Έχασα τη μάχη. Μπερδεμένη. Νομίζει ότι είναι ερωτευμένη με τον Ραμόν. Το έχουμε ήδη συζητήσει οι δυο μας. Όντως, προσπαθήσαμε να την κάνουμε να καταλάβει, να ξεχάσει αυτή την τρέλα. Αυτό το ψέμα. Προσπαθήσαμε. Βέβαια. Πίσω από την πλάτη μου, ως συνήθως, Λες και δεν είχα εγώ λόγο σε αυτό το θέμα. Λες και η Λουτσία δεν είναι καν παιδί μου. Σε παρακαλώ. Θα σου πω τι συμβαίνει, Μιλάγκρος. Το πρόβλημα είναι ότι δεν είμαστε καλά μεταξύ μας. Διαφωνούσαμε. Και μετά συνέβη και αυτό το ατύχημα. Και εσύ το έμαθες με άλλο τρόπο. Αυτό δεν σας δικαιολογεί. Ούτε εσένα που δεν μου μίλησες για αυτό το θέμα, ούτε το Ραμόν που το έκανε. Που με τον τρόπο του ενθάρρυνε την κατάσταση. Ο Ραμόν δεν ενθάρρυνε καμιά κατάσταση. Πόσο ακόμα θα επιμένεις γι' αυτό, Συμπεριφέρθηκε πραγματικά σαν οικογενειακός φίλος. Φέρθηκε στη Λουτσία με σεβασμό, με αγάπη και μέχρι που τη συμβούλευε. Δεν το πιστεύω. Ήταν έντιμος μαζί μου και φέρθηκε πολύ σωστά.
Και δεν είχες κανένα λόγο να τον προσβάλεις και κυρίως να τον διώξεις από το σπίτι. Ο Ραμόν δεν θέλω να ξαναπατήσει στο σπίτι μου, Πάντσο. Δεν τον θέλω κοντά στην κόρη μου. Φτάνει πια, Μιλάγκρος. Έχω βαρεθεί να ακούω πια τις κακίες σου και τις κατηγορίες σου. Φέρεσαι σε όλους σαν να είναι σκουπίδια. Βαρέθηκα πια να ακούω τις αιμονές σου. Πού πας? Μη φεύγεις χωρίς να μιλήσω κι εγώ, Πάντσο. Πάω να πάρω αέρα. Δεν αντέχω άλλη ένταση. Έχεις γίνει ανυπόφορη, Μιλάγκρος. Εγώ? Μια τυφλή που το μόνο που κάνει είναι να ανησυχεί για την οικογένειά της. Γι' αυτό με κατηγορείς? Γι' αυτό? Ή γιατί θέλεις δικαιολογία για να μπορείς να βγαίνεις με άλλες? Ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι δεν υπάρχει άλλη γυναίκα. Πάντσο, έρχεσαι στο σπίτι, με κατηγορείς για όλα και μου φέρεσαι άσχημα. Και εκτός από αυτό, μυρίζεις αλκοόλ και φθηνό γυναικείο άρωμα. Έχεις βρει άλλη, έτσι, Πάντσο? Τώρα που είμαι τυφλή, με απατάς με άλλη γυναίκα, έτσι δεν είναι?